ηγέτες Κύπρου, Ελλάδας και Ιορδανίας έκαναν το πρώτο μεγάλο βήμα της κοινής τους πορείας, εγκαινιάζοντας από τη Λευκωσία το νέο τριμερή άξονα συνεργασίας. Υιοθετήσαμε την κοινή διακήρυξη, η οποία αποτελεί οδικό χάρτη του οράματος αλλά και των προτεραιοτήτων του τριμερούς μηχανισμού, ως αποτέλεσμα και των σημερινών ιδιαίτερα επικοδομητικών διαβουλεύσεων. Αναστασιάδης, Τσίπρας και Αμπτάλα έβαλαν τα θεμέλια για τη νέα στρατηγική συνεργασία, εκφράζοντας τη βούλησή τους για περαιτέρω επέκταση τόσο σε διπλωματικό όσο και σε οικονομικό επίπεδο. Μια συνεργασία με πολύ σημαντικές προοπτικές που ανοίγονται μπροστά μας σε ό,τι αφορά τις σχέσεις των χωρών μας. It is no secret that we live in a very tough neighborhood, rife with challenges but also with opportunities. And together, our chances of capitalizing on these opportunities and taking on these challenges increase tenfold. Οι τρεις ηγέτες βρήκαν πρόσφορο έδαφος για συνεργασία στους τομείς της οικονομίας, της εμπορικής ναυτιλίας, του τουρισμού, της γεωργίας, της διαχείρισης υδάτινων πόρων, της προστασίας των αρχαιοτήτων και της υγείας. Στο πλαίσιο αυτό υπέγραψαν τρεις συμφωνίες για συνεργασία στον τομέα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, στην προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς και την ναυτιλία. Οι τομείς αυτοί αντανακλούν τις κοινές προκλήσεις που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε, επιδεικνύοντας έτσι την πολιτική μας βούληση για κοινή δράση στην βάση βέλτιστων πρακτικών και ανταλλαγής εμπειρογνωμοσύνης. Λευκωσία, Αθήνα και Αμάν συμφώνησαν σε συντονισμό δράσεων για την αντιμετώπιση των μεγάλων περιφερειακών προκλήσεων με έμφαση στην καταπολέμηση της τρομοκρατίας και τη διαχείριση των προσφυγικών ροών. Συζήτηση έγινε και για το Μεσανατολικό με τους τρεις ηγέτες να τάσσονται υπέρ της αναβίωσης της ειρηνευτικής διαδικασίας. No unilateral decision on Jerusalem will change the legal and historical facts or undermine the rights of Muslims and Christians to the Holy City. Τσίπρας και Αμπτάλα επαναδιατύπωσαν τη στήριξη τους στις προσπάθειες που καταβάλλονται για επίτευξη δίκαιης λύσης στο Κυπριακό, με τον πρόεδρο να τους ευχαριστεί για τη διαχρονική τους στάση. Μάλιστα, ο Έλληνας Πρωθυπουργός κάλεσε την Τουρκία να επιβεβαιώσει την πραγματική δέσμευσή της για ειρηνική επίλυση. Το Κυπριακό βρέθηκε στο επίκεντρο και του τετατέτ που είχε ο πρόεδρος Αναστασιάδης με τον Αλέξη Τσίπρα στο περιθώριο της Τριμερούς. Προσβλέπω ότι μετά και την εκλογική αναμέτρηση που έχετε στις επόμενες μέρες, βλέπω και πιστεύω ότι θα είναι πιθανό να ξανανοίξει ένα παράθυρο διαλόγου. Σημαντικά δεδομένα σε ό,τι αφορά στις σχέσεις Κύπρου-Ιορδανίας προέκυψαν από τις διμερείς διαβουλεύσεις των αντιπροσωπιών των δύο χωρών. Στο πλαίσιο των διμερών διαβουλεύσεων υπογράφησαν 4 συμβατικά κείμενα που άπτονται των τομέων της παιδείας, της οικονομικής και τεχνικής συνεργασίας, της υγείας, της γεωργίας και αγροτικής ανάπτυξης. Ο βασιλιάς Αμπτάλα ευχήθηκε στον πρόεδρο Αναστασιάδη επανεκλογή στο προεδρικό αξίωμα.